παρακαλώ. Yeah,
I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, yeah, yeah. Thank you.
said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Thank you.
Φίλες και φίλοι του Δραμηνού Μπάσκετ, καλησπέρα σας από το κλειστό γυμναστήριο Κραχτίδης, εδώ που είναι όλα έτοιμα για να ξεκινήσει πολύ ενδιαφέρουσα αναμέτρηση της 20ης αγωνιστικής ανάμεσα στον Καόδ και τον Φίλιππο Βέριας. Ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, Σάββατο 17 Φεβρουαρίου. Οι διαιτητές αναμέτρησης είναι ο κύριος Λουλουδιάδης, Γκιζόγλου Αθανασιάδης, ενώ κορμισάριος είναι ο κύριος Γαϊτάνης. Παράλληλα με αυτή την αναμέτρηση διεξάγονται οι αναμετρήσεις 10 γέφυρα, Κομωτινή Μαχητές, Αρετσού Καβάλα, Λαγκαδάς Πανσεραϊκός, Χάνθ Λεύκηπος, ενώ ρεπό έχει η ομάδα του Μακεδονικού. Όλα έτοιμα φίλες και φίλοι για να ξεκινήσει η αναμέτρηση. Ο Μελαδιανός ξεκινάει για τους φιλοξενούμενους με το νούμερο 13 ο Κάντζος, με το νούμερο 8 ο Ελευθεριάδης, με το νούμερο 1 ο Φλιάτης και με το νούμερο, άμα μπορώ να διακρίνω σωστά, 33 είναι ο Κοτσάνος. Οι επιλογές για τον Φίλιππο Βέριας. Όλα έτοιμα φίλες και φίλοι για να ξεκινήσει εντός ολίγου η αναμέτρηση, πάντα σε ζωντανή μετάδοση από το κλειστό γυμναστήριο Κραχτίδης αυτή η αναμέτρηση ανάμεσα στον Καόδ και τον Φίλιππο Βέριας. Για τον τζάμπολ της αναμέτρησης πηγαίνει ο Παπαδόπουλος με τον Κοτσάνο, οι δύο forward των δύο ομάδων. Όλα έτοιμα για την έναρξη της αναμέτρησης. Στην επίθεση ο Φίλιππος, το νούμερο 13 ο Κάντζος, πολύ ωραία ο Φλιάτης και πάλι ο Κάντζος, Κοτσάνος. Να δούμε τώρα αυτή την επίθεση Φλιάτης. Φλιάτης πολύ ωραία, θα δοκιμάσει για 3, άστοχο, μαζεύει ο Μπέσας. Στην επίθεση τώρα Μπόζης για τον Γεωργίου. Γεωργίου πολύ ωραία κάτω το καλάθι για το 2-0 του ΚΑΟΚ. Πρώτο καλάθι της αναμέτρησης και έχουμε σκορ στην αναμέτρηση. Κάντζος εκεί για τον Ελευθεριάδη, κάνει το καλάθι, θα φέρει το μάτι στα ίσια για το 2-2 του ΚΑΟΛ, για το Φίλιππο Βέριας. Μπόζης τώρα, Μπόζης πολύ ωραία, Μπέσας για τον Γεωργίου, Γεωργίου εκεί με το ωραίο σουτάκι για το 4-2. Κάντζος και ο Φλιάτης, κάτω το καλάθι ο Κοτσάνος, θα στοχίσει, Μπέσας μαζεύει, υπάρχει σφύριγμα, φάουλ του Μπέσα πάνω στον παίκτη του Φίλιππου Βέριας. Η επαναφορά τώρα, Κοτσάνος με φάουλ εκεί, δεύτερο ομαδικό για την ομάδα του ΚΑΟΔ. Μέσα η βολή για το 4-3 της Βέριας. Μέσα και η δεύτερη, σοφαρίζει ο Φίλιππος το παιχνίδι. 8 και 26 πριν το τέλος της πρώτης περίοδου, φίλες και φίλοι. ΚΑΟΔ Φίλιππος Βέριας στο 4-4. Μπόζης τώρα. Μπόζης για την ομάδα του ΚΑΟΔ, εκεί ο Βουτσίτσεβιτς για τον Μπέσα, Μπέσας πολύ ωραία, λήξη του χρόνου φίλες και φίλοι, κατοχή για την ομάδα της Βέριας. Ο
Με την αναφορά τώρα από τον Σάντζο, θα παίξει πολύ ωραία τον Ελευθεριάδη που θα δοκιμάσει το σουτ. Ο Παπαδόπουλος μαζεύει και Μπότζης τώρα. Μπότζης εκεί, το σουτ μέσα για το 6-4 του ΠΑΟΚ. Και πάλι ο Κότζος. Το σουτ από τον Λαδιανό, άστοχο. Τώρα ο Μπόζης. Μπόζης πολύ ωραία. Απέξει έξω στον Βουτσίτσεβιτς και αυτό στον Ιωάννη Γεωργίου. Το σουτ άστοχο. Βγαίνει και μαζεύει ο Φλιάτης. Διορθώνω, ο Ξενιτίδης ήταν και ο Φλιάτης. Το σουτ από τον Ελευθεριάδη και το 6-6 τώρα. Μέσας Βουτσίτσεβιτς. Βουτσίτσεβιτς θα δοκιμάσει το σούτ άστοχο. Μαζεύει ο Κοτσάνος. Ο Ελευθεριάδης αφήνει για τον Κάτζο. 6:40 πριν το τέλος της πρώτης περίοδου, φίλες και φίλοι. Πάντα σε ζωντανή μετάδοση από το Web TV του ΚΑΟΤ. ΚΑΟΤ Βέρεια στο 6-6. Βήματα τώρα του Ξενιτίδη. Κατοχή για την ομάδα του ΚΑΟΤ, φίλες και φίλοι. Μπόζης. Ο playmaker εδώ της γραμμινής ομάδας. Μπόζης πολύ ωραία για τον Μπέσα. Μπέσας πήγε να βρει τον Λουτσίτσεβιτς, θα γίνει το λάθος. Τώρα η επαναφορά για τον Κάτζο. Θα γίνει το λάθος εκεί. Μπέσας θα στοχίσει. 8-6. Αυτή η πίεση πριν έδωσε αέρα και τώρα ένα πολύ ωραίο καλάθι για το 8-8 από τον Κοτσάνο. Μπόζης για τον Βουτσίτσεβιτς. Θα δούμε τώρα εκεί το λάθος. Θα δούμε τώρα Ελευθεριάδης για 3. Άστοχο. Πάρουν το rebound εκεί με τον Ξενιτίδη. Διορθώνουν οι δραμενοί και τώρα Μπόζης στο ανοιχτό γήπεδο. Το shoot για 2 από τον Γεωργίου. Ο Κάτζος μαζεύει, ο playmaker του Φίλιππου. Κάτζος με πλάτη εκεί με τον Μπόζη. Να δούμε αυτή την επίθεση. Πολύ ωραία εκεί ο Μελαδιανέος. Διαμαρτυρίες για επιθετικό φάουλ. Γεωργίου πολύ ωραία κάτω το καλάθι. Δίσκησε όλο το γήπεδο για το 18 του ΚΑΟΤ. 4:55 πριν το τέλος της πρώτης περίοδου, φίλες και φίλοι. ΚΑΟΤ Φίλιππος Βέρεια στο 18. Κάτζος τώρα. Ο Ξενιτίδη Κάτζος. Εκεί αποτελεσματική άμυνα του Παπαδόπουλου. Βουτσίτσεβιτς. Βουτσίτσεβιτς κάτω το καλάθι. Θα γίνει τώρα το 12-8 και time out, φίλες και φίλοι. Που καλεί ο πάγκος της Βέρειας. Επιστροφή και πάλι σε λίγο. We'll be right back.
Όλα έτοιμα, φίλες και φίλοι, για τη συνέχεια της αναμέτρησης. Καόδ Φίλιππος Βέρεια στο 12-8. Η επαναφορά τώρα. Κάτω το καλάθι εκεί, άστοχο. Έξω στον Μπέσα τώρα, σουτ για τρεις, άστοχο. Ενώ πέρασε στον μουσικό χώρο ο Αποστολίδης για την Βέρεια. Ένα σουτ για δίσα τον Ελευθεριάδη, άστοχο. Θα πάρει ο Ξενιτίδης στο rebound. Πολύ ωραίο καλάθι τώρα εκεί. Για το 12-10. 3:38 πριν το τέλος. Ωραίο σουτ για τρεις από τον Βουτσίτσεβιτς τώρα. Κάτζος. Κάτζος πολύ ωραία και κίνηση του Ξενιτίδη. Θα έρθει σαν τρέιλερ εκεί ο Κοτσάνος να κάνει το 15-12 για την ομάδα της Βέρειας. Μπόζης τώρα για τον Βουτσίτσεβιτς. Βουτσίτσεβιτς πολύ ωραία. Θα παίξει απέναντι τον Μπόζη. Και όχι τον Γεωργίου που ήταν δίπλα του. Μπόζης τώρα κάτω το καλάθι μέσα για το 17-12 και το συν 5 του ΚΑΟΔ. Είναι τώρα Τσάνος. Απέξω τον Ελευθεριάδη. Το σουτ. Άστοχο, μαζεύει ο Παπαδόπουλος. Μπόζης. Μπόζης για τον Μπέσα. Μπέσας πολύ ωραία τώρα. Μπέσας πολύ ωραία για τον Βουτσίτσεβιτς. Υπάρχει σφύριγμα. Δικαίωμα για δύο βολές. 2:17 πριν το τέλος της πρώτης περίοδου, φίλες και φίλοι. Νομίζω ότι έχει ξεκινήσει πολύ καλά το παιχνίδι η δραμηνή ομάδα. Τώρα στις βολές εκεί ο Καόδ με τον Βουτσίτσεβιτς. Δικαίωμα για δύο βολές. Μέσα πρώτη βολή, 18-12. Και δικαίωμα για μία ακόμη βολή από τα 4,5 μέτρα για τον Βουτσίτσεβιτς. Πέρασε τώρα στον αγωνιστικό χώρο ο Φλιάτης. Μέσα και η δεύτερη βολή, φίλες και φίλοι. Το 19-12 στο σύν 7 ο ΚΑΟΔ. Εκεί ο Ελευθεριάδης. Να δούμε τώρα εκεί. Μπάλα έξω στον Φλιάτη, άξιστοχο. Ένα σουτ για τρεις τώρα, νέο άστοχο σουτ. Μέσας για τον Μπόζη. Μέσα αυτό το σουτ για τρεις πόντους και στο συν 10 η ομάδα του ΚΑΟΔ, 22-12 από τον Γεωργίου. Πολύ καλό ξεκίνημα στο παιχνίδι από τον Γιώργο Γεωργίου. Φάουλ τώρα του Ξενιτίδη πάνω εκεί στον παίκτη του ΚΑΟΔ. ΚΑΟΔ 22-12 το σκορ. 1:24 πριν το τέλος της πρώτης περίοδου, φίλες και φίλοι.
μπροστά η τραμινή ομάδα. Μπόζης θα βγει από τα σκρίμο Βουτσίτσεβιτς. Μπόζης εκεί, το σούτ άστοχο και μπάλα είναι για τον Καότ και επαναφορά 14 δευτερολέπτων από την baseline, όχι από πλάγια τελικά. Βουτσίτσεβιτς, Βουτσίτσεβιτς πολύ ωραία έξω στον Μπέσα, σούτ για 3 μέσα, 25-12. Πολύ καλό πρώτο μέρος, φίλες και φίλοι, για την τραμινή ομάδα. Λέγαμε αρκετά βελτιωμένη, το shoot, το lay-up από τον Ελευθεριάδη μέσα. Βουτσίτσεβιτς, Βουτσίτσεβιτς. Υπάρχει σφύρισμα. Κατοχή για Βέρια, λένε οι διαιτητές. Στο συν 11 η δραμηνή ομάδα. 24 δευτερόλεπτα πριν το τέλος της πρώτης περίοδου. Ενώ μόλις ένα δευτερόλεπτο θα έχει η δραμηνή ομάδα άμα πάει σε γεμάτη επίθεση η Βέρια. Η επαναφορά τώρα, φίλες και φίλοι, Αποστολίδης. Αποστολίδης εκεί, περνάει πολύ ωραία. Το σουτ, άστοχο. Με αυτά και με αυτά, φίλες και φίλοι, το καταλάβετε και στο χειροκρότημα του δραμινού κοινού. Πολύ καλή η δραμινή ομάδα στο πρώτο δεκάλεπτο. Τέλος πρώτου δεκαλέπτου. ΚΑΟΔ Φίλιππος Βέρειας, 25-14. Σε λίγο και πάλι μαζί. Έτοιμα, φίλες και φίλοι, για την έναρξη της δεύτερης περίοδου. ΚΑΟΔ Φίλιππος Βέρειας, 25-14. Μπόζης. Μπόζης πολύ ωραία έξω στον Παπαδόπουλο. Και τώρα ο Μπέσας Γεωργίου. Βουτσίτσεβιτς για τον Μπέσα. Σουτ για 3, άστοχο. Μαζεύουν οι φιλοξενούμενοι. Ελευθεριάδης. Χάτζος για 3, άστοχο, airball.
κατοχή για την ομάδα του ΚΑΟΔ. Μπόζης, 9 και 14 πριν το ημίχρονο. Μπόζης, πολύ ωραία εκεί. Άστοχο, δικαίωμα για δύο βολές. Πρώτο ομαδικό για την ομάδα της Βέρειας. Μέσα η πρώτη βολή για το 26-14. Μέσα και η δεύτερη, 27-14 τώρα. Σουτ για τρεις, άστοχο. Μαζεύει ο Παπαδόπουλος, Μπόζης, Βουτσίτσεβιτς. Βουτσίτσεβιτς. Δούμε τώρα εκεί την επίθεση για τον ΚΑΟΔ. Παπαδόπουλος. Φάουλ χαμηλά δείχνουν και οι τες. Οχτώ και 40 πριν το τέλος. Φάουλ Βέρεια 27-14, σουτ για τρεις άστοχο. Στην επίθεση φιλοξενούμενη. Γιάτης, έξω στον Αποστολίδη, σουτ για τρεις, νέο άστοχο. Μπότζης τώρα, στην επίδεση ο ΚΑΟΔ, 27-14. Βουτσίτσεβιτς για τρεις, μέσα. Και time out, φίλες και φίλοι. Τελικά ήταν δίποντο, 29-14, time out που καλεί ο πάγκος της Βέρειας, επιστροφή και πάλι σε λίγο. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then, baby, I have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change. Όλα έτοιμα, φίλες και φίλοι, για τη συνέχεια στην αναμέτρηση. ΚΑΟΔ 29, Φίλιππος Βέρειας 14. Πολύ ανταγωνιστικός ο ΚΑΟΔ μέχρι στιγμής. Ενώ έχει αποσυρθεί ο Νίκος ο Παπαδόπουλος και πέρασε εντός αγωνιστικού χώρου ο Εφραίμ ο Αγγελόπουλος. Αποστολίδης, ο Δελευθεριάδη, εκεί πολύ ωραία στον Μπένα, για να δούμε. Φάουλ πάνω στον Κοτσάνο. Κατοχή για την Βέρεια και πηγαίνει στις βολές
forward των φιλοξενούμενων μέσα η πρώτη βολή. 29-15. Και τώρα το 29-16, 7:50 πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου, φίλες και φίλοι. Κατοχή για το Καόδ Μπόζης, για τον Αγγελόπουλο. Ο Αγγελόπουλος πολύ ωραία για τον Βουτσίτσεβιτς. Σουτ για 3, άστοχο. Ανανεώνει την επίθεση ο Αγγελόπουλος. Κάτι σφύριγμα. Πάρει το φάουλ εκεί ο Αγγελόπουλος. Το αναφέρουν οι γηπεδούχοι, Μπόζης. Το σούτ για 3 σέρμπολ. Υπάρχει φάουλ πάνω στον Βουτσίτσεβιτς. Τέταρτο ομαδικό. Έτοιμο να επαναφέρει και ο Βουτσίτσεβιτς Γεωργίου το σουτ. Άστοχο. Μαζεύει και ο παίκτης της Βέρειας, ο Ξενιτίδης. Να δούμε το σούτ εκεί, άστοχο. Θα πάρει το rebound ο Μπόζης. Να δούμε τώρα, θα χαθεί τελικά η επίθεση για την τραμμινή ομάδα. ...29-16, 6:43 πριν το ημίχρονο. Σούτ για 3 μέσα. 29-19. Είδες η δραμηνή ομάδα τώρα, φίλες και φίλοι. Θα βγει από τα σκρίμνα ο Βουτσίτσεβιτς. Βουτσίτσεβιτς, σουτ, άστοχο. Μαζεύει ο Αγγελόπουλος. Δεύτερο θετικό rebound στο παιχνίδι. Βουτσίτσεβιτς. Σουτ για 3 μέσα. 32-19 τώρα. Είδεση τώρα η ομάδα της Βέρειας. Να δούμε εκεί. Να πούμε με τις άσπρες εμφανίσεις είναι η ομάδα του ΚΑΟΔ, ενώ με τις μαύρες με κόκκινο είναι η ομάδα της Βέρειας. Τώρα έχουμε διπλή αλλαγή. Έξω Αγγελό, όχι έξω Γεωργίου και ο Βουτσίτσεβιτς, μέσα Παπαδόπουλος και Χρήστος Μαραβέγιας. Δούμε ότι είναι 31-19 και όχι 32-19. Ήταν πριν δίποντο. Τώρα 31-20. Μέσα και η δεύτερη για το 31-21. Μέσα από τον Αγγελόπουλο για το 34-21. Από τον Εφραίμ Αγγελόπουλο. Μπάλα έξω, το σουτ, άστοχο. Μαζεύει πολύ ωραία ο Παπαδόπουλος και αφήνει για τον Μπόζη. Μπόζης, την επίθεση δραμηνή ομάδα.
Μπέσας, στο σούτ ο Παπαδόπουλος, το 36-21. Όλα πηγαίνουν πολύ καλά για τον Καόδ. Κάτζος για τον Μπένα, του 3 μέσα, το 36-24. Μπέσας, Αγγελόπουλος, Μαραβέγιας, Αγγελόπουλος για 3, άστοχο, μέσα στο rebound και εύκολα το 38-24. Κάτζος, υπάρχει σφύριγμα, φάουλ χαμηλά λένε οι διαιτητές. Έτοιμος να επαναφέρει εκεί. Παίξεις της Βέρειας, του 3 μέσα, 38-27, 3:51 πριν το τέλος του αγώνα, του πρώτου μηχρόνου, με συγχωρείτε. Βουτσίτσεβιτς περνάει κάτω το καλάθι, άστοχος. Ελευθεριάδης τώρα, σουτ για 3 από τον Ξενιτίδη, άστοχο. Η μπάλα για τη Βέρεια λένε οι διαιτητές. Time out, φίλες και φίλοι. Επιστροφή και πάλι σε λίγο. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Όλα έτοιμα, φίλες και φίλοι, για τη συνέχεια της αναμέτρησης. Τα ΟΔΕ Φίλιππος Βέρειας 38-27, κατοχή για τους φιλοξενούμενους. 3:30 πριν το τέλος της πρώτης περίοδου, της δεύτερης περίοδου, τα ΟΔΕ Φίλιππος Βέρειας 38-27. Κάτω το καλάθι ο παίκτης εκεί της Βέρειας, ο Κοτσάνος, θα κάνει το 38-29. Μπέσας, Μπόζης, με συγχωρείτε. Μπόζης για τον Βουτσίτσεβιτς. Μπόζης, το σούτ μέσα, 40-29, 3 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου μηχρόνου. Κάτω το καλάθι τώρα εκεί,
ο Κοτσάνος θα στείλει την μπάλα στο πλεκτό για το 40-31, 2 και 40 πριν το ημίχρονο. Αγγελόπουλος το σκέφτηκε για 3. Μαραβέκιας, πολύ ωραία, αλλά υπάρχει εκεί φάουλ και πέμπτο ομαδικό και δικαίωμα για 2 βολές για τον Χρήστο Μαραβέγια. Άστοχη πρώτη βολή. Το 40-31 παραμένει. Επανάληψη βολή. Μέσα η δεύτερη βολή, τώρα είναι στο φίλο για το 41-31. Δεν είναι 33, φίλες και φίλοι. Όλα έτοιμα για τη συνέχεια. Άρτος. Ξενιτίδης. Ο Κάτζος του για 3, άστοχο. Μαζεύει το rebound, οι φιλοξενούμενοι. Κάνω το καλάθι τώρα. 41-35. Παπαπασχάλης, νέο πρόσωπο στην αναμέτρηση τώρα. Υπάρχει φάουλ. Μακριά από την μπάλα. 2 βολές για τον Καόλ, καθώς η Βέρεια έχει ολοκληρώσει τα φάουλ, τα 5 ομαδικά. Από τη γραμμή της φιλανθρωπίας τώρα ο Βουτζίτσεβιτς. Σαραντένα-35, φίλες και φίλοι. Δύο λεπτά πριν το τέλος, το 42-35. Μέσα και η δεύτερη, 43-35 τώρα. Συνεπίδες η Βέρεια, εκεί ο Μελαβιανός. Μελαβιανός πολύ ωραία για τον Λένα. Λένας εκεί. Ο Ελευθεριάδης, κάτω το καλάθι ο Μπένας για το 43-37. Μειώνουν ακόμη περισσότερο της Βέρειας. Στο συνέξι δραμηνή ομάδα. Βουτσίτσεβιτς για τον Αγγελόπουλο. Σουτ για 3. Άστοχο. Το σουτ αυτό τον Αγγελόπουλο. Το σφύριμα φάουλ. Ολοκληρώνει και τα 5 ομαδικά η ομάδα του ΚΑΟΔ. Και στις βολές τώρα ο Μπένας για την ομάδα της Βέρειας. 1 και 14 πριν το τέλος του πρώτου μηχρόνου, φίλες και φίλοι. Άστοχη πρώτη βολή. Ο
μειώνουν το 5 πόντους οι φιλοξενούμενοι. Μαραβέγιας, Βουτσίτσεβιτς, Παντουσφύριγμα. Πάει στις βολές τώρα η δραμηνή ομάδα. Ένα λεπτό πριν το τέλος της δεύτερης περίοδου. Καόλ Φίλιππος Βέριας 43-38 και Βουτσίτσεβιτς τώρα στις βολές. Άσο και η πρώτη βολή. Μέσα η δεύτερη 44-38. Κάω το καλάθι το 44-40. Παπαπασχάλης για τον Αγγελόπουλο. Παπαπασχάλης για 3. Airball. Κάτζος. 19 δευτερόλεπτα πριν το τέλος του πρώτου μηχρόνου, φίλες και φίλοι. Μπένας, Ελευθεριάδης, καλό το καλάθι εκεί, άστοχο το σουτ. Υπάρχει σφύριγμα και δικαίωμα για 2 βολές. 6 δευτερόλεπτα πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Το 44-40 παραμένει. Κοτσάνος τώρα στη δεύτερη βολή από τα 4,5 μέτρα. Και μετά τη βολή ζητάει το time out ο κύριος Γρηγοριάδης. 44-40 και επιστροφή και πάλι. 44-41 διορθώνω και επιστροφή και πάλι σε λίγο. Your friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Όλα έτοιμα φίλες και φίλοι για τη συνέχεια. Παπαδόπουλος, Βουτσίτσεβιτς. Βουτσίτσεβιτς, σουτ. Άστοχο. Τέλος πρώτο ημιχρόνου, φίλες και φίλοι. Καόδε Βέρια 44-41. Επιστροφή σε περίπου 15 λεπτά για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου.
talking, but I know you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Thank you.
Όλα έτοιμα, φίλες και φίλοι, για την έναρξη της τρίτης περίοδου 44-41. Πρώτο ημίχρονο, την επίθεση Βέρεια, εκεί το σούτ άστοχο, θα πάρει το ριμπάουντ ο Μελαδιανός, είναι ο άστοχος σούτ, υπάρχει στήριγμα, φάουλ χαμηλά. Πολύ ωραία η πάσα, καλό το καλάθι για το 44-43 που μειώνουν οι φιλοξενούμενοι. Εκεί το σουτ δεν θα μπει τελικά, δικαίωμα για δύο βολές. Για τον Μπόζη. Μέσα η βολή, 45-43. Πάρηση 46-46, 8:50 πριν το τέλος της τρίτης περίοδου, φίλες και φίλοι. Ένα αυτού τώρα το Παπαδόπουλο μέσα, 48-46. Κάποιος θα γίνει το λάθος, Μπόζης διασχίζει όλο το γήπεδο μέσα για το 50-46. Ελευθεριάδη θα κάνει την ένα σου τώρα για τρεις μέσα. 50-49. 8:03 δευτερόλεπτα δει το τέλος της τρίτης περίοδου. Δούμε εκεί Γεωργίου για τρεις, άστοχο. Κέσσας, Μπόζης, Βουτσίτσεβιτς, Γεωργίου, Παπαδόπουλος, πάρω το καλάθι, 52-49. 7:37 είναι το τέλος τρίτης περίοδου, φίλες και φίλοι, στο ΣΥΝ 3 η γραμμινή ομάδα. Μελαδιανός, περάσει εκτός κατοχή για την ομάδα του ΚΑΟΣ. Μέσα για τον Γεωργίου. Δούμε εκεί, Μπόζης,
Σουτ για τρεις, άστοχο. Μαζεύουν οι φιλοξενούμενοι. Κάτρος. Και Ελευθεριάδη στο σουτ, άστοχο. Μαζεύει ο Μπόζης. Βουτσίτσεβιτς. Υπάρχει σφύριγμα, δικαίωμα για δύο βολές με την ομάδα του ΚΑΟΔ και δεύτερο ομαδικό. Βολές, ο ΚΑΟΔ με τον Βουτσίτσεβιτς. Τα 3.49 τώρα. Μέσα και η δεύτερη για το 54.49. Να δούμε εκεί μέσα για το 54.51. Μπότζης. Να δούμε εκεί Μπέσας. Παπαδόπουλος, θα γίνει το λάθος. Ελευθεριάδης τώρα. Κατοχή για τον ΚΑΟΔ. Βουτσίτσεβιτς, πολύ ωραία εκεί. Την μπάλα στον Μπέσα που θα δοκιμάσει για τρεις, άστοχος. Την επίθεση ο Φίλιππος. Κοτσάνος εκεί για τον Ελευθεριάδη, υπάρχει επιθετικό φάουλ μακριά από την μπάλα. Φέρει και 33 πριν το τέλος, φίλες και φίλοι, της τρίτης περίοδου. ΚΑΟΔ Βέρεια 54-51. Μπόζης τώρα. Βουτσίτσεβιτς. Να δούμε εκεί, υπάρχει σφύριγμα και βήματα εκεί. Έτοιμα να κρυφτεί συνέχεια τώρα. Μπούμε εκεί. Υπάρχει σφύριγμα. Καταφύγει για τον ΚΑΟ. Μπέσας, Μπόζης, το σουτ, άστοχο, Βουτσίτσεβιτς, υπάρχει σφύριγμα. 4 και 36.
τώρα, Βουτσίτσεβιτς. Μέσα. Για το 57-51. Σφύριγμα τώρα. Είναι σε βολή για το 57-52. Τώρα και έχουμε αλλαγή. Περάσει εκτός ο Κοτσάνος, μέσα ο Μπένας. Μπόζης τώρα. Μέσα τώρα για το 59-53 από τον Μπέσα, τον αρχηγό της γραμμένης ομάδας. Κάτζος, πολύ ωραία στον Ελευθεριάδη ο Βένας, υπάρχει σφύριγμα, φάουλ χαμηλά. Τρία και 44 βέβαια το ελευθερίο της περίοδου, ο Μαραβέγγες αντικαθιστά τον Μπέσα. Το λάθος μαζεύει ο Παπαδόπουλος, αφήνει για τον Μπόζη. Μπόζη για τον Μαραβέγια, πολύ ωραία εκεί Γεωργίου. Πάρα πολύ ωραία, αλλά δεν θα καταφέρει να σκοράρει εκεί ο Γεωργίου, πολύ ωραία εκεί η τρίπλα, αλλά έκανε το δύσκολο και δεν κατάφερε να σκοράρει. Και τώρα ένα τρίποντο από το πουθενά. Για το 59-55 και το σούτα, νέο άστοχο από τον Γεωργίου. 3 λεπτά πριν το τέλος τρίτης περιόδου τώρα. Σούτ για 3, άστοχο. Θα πάει το rebound ο Μπένας, μέσα για το 59-57. Μπόζης. Μπόζης στην επίθεση γραμμένη ομάδα. Άστοχο εκεί το σούτ από τον Βουτσίτσεβιτς. Να δούμε τώρα στον ανοιχτό γύρο τα Ιβέρια, σούτ για 3. Άστοχο, μαζεύει ο Παπαδόπουλος. Αφήνει για τον Μπόζη. Μπόζης πολύ ωραία. Μπόζης που περνάει, υπάρχει σφύριγμα και δικαίωμα για 2 βολές. 2 και 12 πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. 59-57. Ενώ τώρα περάσει μέσα ο Αγγελόπουλος έξω Γεωργίου. Κατά χειροκροτούμενος αποχωρεί ο παίκτης της γραμμής ομάδας εκεί. Για το 60-57. Για τον
2 και 4 τώρα, πριν το τέλος της τρίτης περίοδου, Βουτσίτσεβιτς για την τραμινή ομάδα για την επαναφορά. Τώρα η επαναφορά. Βουτσίτσεβιτς για 3, άστοχο. Θα γίνει το λάθος κατοχή για την γραμμή ομάδα. 1:47 πριν το τέλος της τρίτης περίοδου, φίλες και φίλοι. Κάουτ Φίλιππος Βέριας 61-57. Είναι και Αγγελόπουλος. Βουτσίτσεβιτς. Και για τον Παπαδόπουλο μέσα για το 63-57. Και πάλι η δραμηνή ομάδα. Μένας. Σύριγμα εκεί. Τέταρτο ομαδικό για την δραμηνή ομάδα και τρίτο προσωπικό για τον Νίκο Παπαδόπουλο. Με 4 φάουλ είναι ο Μπέσας, γι' αυτό τον έχει αποσύρει ο κ. Γρηγοριάδης. Τώρα η επαναφορά, Μπένας. Να δούμε εκεί, πολύ ωραία. Ακυροπίδημα, τίποτα λένε διαιτητές και μέσα. 63-59 και τεχνική ποινή τώρα στον πάγκο της δραμηνής ομάδας. Η πρώτη βολή. Τώρα είναι η επαναφορά από τον Μπούζη. Το playmaker εκεί της γραμμής ομάδας. Στην επίθεση ο Καόδ. Μπούζης για τον Βουτσίτσεβιτς. Τσιτσεβιτς πολύ ωραία, θα δοκιμάσει την τύχη του με τρίποντο, άστοχο, θα μπει, θα βγει μπάλα. Αποστολή της τώρα. Την πλάτη ο Φιάτης. Γανσούτ μέσα. 63-42. 29 δευτερόλεπτα πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Μπόζης, υπάρχει σφύριγμα και δικαίωμα για 2 βολές. 63-62. Άλλοι πηγαίνουν σε ένα παιχνίδι στην κόψη του ξεραφού. Εύχομαι να μην ζήσουμε για 8η φορά. Τι κρίνη ήταν. Το έχουμε ζήσει άλλες 7 φορές. Ο κόσμος να είναι να προηγείται. Να χάνει όμως, να χύνει στο τέλος το γάλα. Ας ευχηθούμε ότι σήμερα θα χαμογελάσουν οι παίκτες του Νίκου Γρηγοριάδη και αυτός ο κόσμος που στηρίζει τη δραμηνή ομάδα μέσα από την βολή. 64-62. Τώρα περάσει μέσα ο Γρηγοριάδης στη θέση του Βουτσίτσεβιτς. Και ο Ραφαήλ Στεφανίδης στη θέση του Παπαδόπουλου. Άσου τη δεύτερη βολή. Thank you.
23 δευτερόλεπτα και δικαίωμα για δύο βολές, καθώς υπήρχε φάουλ μετά την τέλη στον βολό. Το 65-63 τώρα. Θα βγει ο Ραφέλη Στεφανή, θα μπει ο Παπαδόπουλο. Θα βγει και ο Γκόρα Μουτσίτσεβιτ στη θέση του Γρηγοριάδη. Τώρα ακύρωσαν την αλλαγή αυτή για τον Γκαόρ. Οι διαιτητές τελικά παραμένουν μέσα Ραφέλη Στεφανίδης και Γρηγοριάδης. 65-64. Μπόζης Γοριάδης και πάλι Μπόζης. 10 δευτερόλεπτα τώρα για να εκδηλώσει που είναι ο Καό. Μπόζης, σούτ για 3, μέσα. 68-64 και τέλος, φίλες και φίλοι, τρίτης περίοδου. Καό 68, Φίλιππος Βέρειας 64, επιστροφή και πάλι σε λίγο. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile. Όλα έτοιμα, φίλες και φίλοι, για να ξεκινήσει η τέταρτη και τελευταία περίοδος της αναμέτρησης. Καόρ Φίλιππος Βέρειας 68-64. Αποστολίδης τώρα για τη Βέρεια. Θα βρει την μπάλα στο καλάθι για το 67-66 και όχι 68-66 που βλέπετε. Σουτ για 3 από τον Μαραβέγια, άστοχο. Θα πάρει το rebound ο Αγγελόπουλος, που είναι πολύ καλό στα επιθετικά rebound σήμερα. Το jump shoot εκεί μέσα. 69-66. Ο Μαραβέγιας διαμαρτύρεται.
παρατηρίες για επιθετικό φάουλ. Θα δούμε εκεί. Υπάρχει φάουλ και τεχνική ποινή. Διαμαρτυρίες για βήματα τον πάγκο του Καούρ. Σε βολή 69-67. Αντί για βήματα, βολές και τεχνική ποινή. Πραγματικά. Το 69-68. Δεκαεννιά, Παπαπασχάλης. Παπαπασχάλης εκεί για τον Μαραβέγια. Μαραβέγιας, Γεωργίου, Αγγελόπουλος, σουτ για τρεις. Μέσα! Το 72-69 από τον Αγγελόπουλο. Παραλίγο το λάθος εκεί. Καλό παιχνίδι από τον Αγγελόπουλο. Θα κερδίσει ο Μαραβέγιας. Μαραβέγιας τώρα. Παραλίγο καλά και φάουλ, αλλά δικαίωμα για δύο βολές. 8-22, φίλες και φίλοι, πριν το τέλος της αναμέτρησης. Στις βολές 72-49 ο Μαραβέγιας. Μέσα η πρώτη, 73-69. Μέσα και η δεύτερη, 74-69. Στο συν 5 ο Καόρ. Σουτ για τρεις τώρα. Άστοχο, θα πάρουν το rebound εκεί οι φιλοξενούμενοι για το 74-71. Μαραβέγιας, πολύ ωραία εκεί, τρίπλα κάτω το καλάθι. Στις βολές ο Γεωργίου. Οκτώ λεπτά πριν το τέλος της αναμέτρησης, φίλες και φίλοι. Πάντα στη ζωντανή μετάδοση από το Web TV του ΚΑΟΔ, ΚΑΟΔ Φίλιππος Βέριας. 74-71. 75-71. Θα τολμήσω να το πω ότι σήμερα, άμα κερδίσει η τραμινή ομάδα πέρα από τον Φίλιππο Βέριας, θα κερδίσει και το διαιτητικό τρίο που θα έλεγα με κόντρα σφυρίγματα, ξεκάθαρα κόντρα σφυρίγματα. Έχει βάλει αρκετές φορές το παιχνίδι τον Φίλιππο Βέριας. Υπάρχει φάουλ εκεί του Παπασχάλη πάνω τον Ελευθεριάδη. 7-52 τώρα από το τέλος της αναμέτρησης, φίλες και φίλοι. Αναφέρουν τώρα. Υπάρχει σφύριγμα, φάουλ χαμηλά. Τέλος. Εκεί θα κλέψουν οι γηπεδούχοι. Μαραβέγια στο σουτ, μέσα. 78-71. Κατοχή για την γραμμή ομάδα τώρα. Και time out που καλεί ο πάγκος της Βέβαιας, φίλες και φίλοι.
επιστροφή και πάλι σε λίγο. Όλα έτοιμα φίλες και φίλοι για τη συνέχεια της αναμέτρησης. Καόδ 78, Φίλιππος Βέρειας 71. Σε ένα παιχνίδι γκραγκινιόλ θα λέγαμε. Στην επαναφορά η Δραμηνή, Παπαπασχάλης. Για τον Μαραβέγιας πολύ ωραία στον Γεωργίου κάτω το καλάθι. Διαμαρτυρίες για φάουλα της Δραμηνούς παίζεται, λένε οι διαιτητές. Δούμε τώρα εκεί. Σουτ για τρισάστοχο, μαζεύει ο Γεωργίου. Παπαπασχάλης. Βουτσίτσεβιτς. Βουτσίτσεβιτς πολύ ωραία στο ένα με έναν Γεωργίου. Βουτσίτσεβιτς για τρεις στη λήξη του χρόνου, μέσα. 81-71. 6-26 πριν το τέλος. Διαμαρτυρίες εκεί για φάουλ από τον γκολ. Πολύ ωραία και ο Βουτσίτσεβιτς με μεγάλη αυτοθυσία. 15 δευτερόλεπτα για την επαναφορά. Ένα 6 και 19 πριν το τέλος, 15 δευτερόλεπτα για την επαναφορά. Κλέβουν οι Δραμηνοί. Μαραβέγιας για το Βουτσίτσεβιτς. Βουτσίτσεβιτς τώρα. Μαραβέγιας πολύ ωραία. 10 δευτερόλεπτα για να εκδηλώσει επίθεση η Δραμηνή ομάδα. 7, 6, 5. Εκεί θα καταφέρει ο Μαραβέγιας, αλλά με το πόδι θα διώξει εκτός. Κατοχή για τη Δραμηνή ομάδα και time out, φίλες και φίλοι, που καλεί ο πάγκος Δραμηνής ομάδας. Επιστροφή και πάλι σε λίγο.
Όλα έτοιμα φίλες και φίλοι για την επαναφορά. 81-71 το σκορ. 5-56 πριν το τέλος. Γεωργίου, κάτω το καλάθι, μέσα. 83-71. Εκεί πάρα λίγο το λάθος τον Ελευθεριάδη. Διορθώνουν εκεί οι φιλοξενούμενοι. Κάτω το καλάθι, υπάρχει σφύριγμα. Πάνω στον Τζενιτίδη, το φάουλ. Η πρώτη βολή, 83-72. Μέσα και η δεύτερη, 83-73. Παπαπασχάλης. Τσίτσεβιτς, Παπαπασχάλης, πολύ ωραία η πάσα, το σούτ από τον Γεωργίου δεν θα καταφέρει να σκοράρει. Ελευθεριάδης. Το σούτ, μέσα, 83-75, 4-55 πριν το τέλος της αναμέτρησης, στο σύν 8 η δραμηνή ομάδα. Μαραβέγιας, Βουτσίτσεβιτς, υπάρχει σφύριγμα, χαμηλά. Έτοιμο να περάσει τώρα στον αγωνιστικό χώρο ο Μπόζης, στη θέση του Πασχάλη Παπαπασχάλη. Νομίζω ότι έδειξε τεχνική ποινή στο πάγκο της Βέρειας. Μπάλα για τον Καόδ. Λουτσίτσεβιτς. Γεωργίου. Υπάρχει σφύριγμα. Πλάμα για δύο βολές. Τέσσερα και 32 φίλες και φίλοι πριν το τέλος. Μέσα η βολή. 84-95. Φίλες και φίλοι τώρα. Υπάρχει σφύριγμα. Πέμπτο ομαδικό για τον Καό τώρα. Thank you.
Περιφέρεια. Σε βολή 85-76. Τα 5.78 τώρα. Παπαπασχάλης για τον Βουτσίτσεβιτς. Αγγελόπουλος για 3 σέρμπολ. Σελιτίδης έξω στον Κάτζο. Ελευθεριάδες, πολύ ωραία θα κλέψει ο Γεωργίου και τεχνική ποινή στο Κοντζάνο. Το 3:48 φίλες και φίλοι πριν το τέλος. Το 85-78 το σκορ και Βουτσίτσεβιτς στις βολές. Μέσα από τον Γόραν. 86-78 και έτοιμος να επαναφέρει και ο Μαραβέγιας. Καταφέρνει να επαναφέρουν εκεί οι γηπεδούχοι, όμως ανανεώνουν την κατοχή. Βουτσίτσεβιτς. Βουτσίτσεβιτς. Πολύ ωραία εκεί. Βήματα. Δίκαιη απόφαση από τους διαιτητές. Και 34 πριν το τέλος, 86-78. Αντισύριγμα. Τις βολές τώρα. Διάδυση βολές. Μέσα η πρώτη, 86-79. Το 86-80 τώρα, 3:25 πριν το τέλος. Επαναφέρει ο Γεωργίου Μαραβέγιας. Μαραβέγιας τώρα. Μαραβέγιας. Αριστήριγμα. Πάτησε, λένε οι διαιτητές. Κατοχή για τη Βέρεια. 86-80. 3:14 πριν το τέλος. Δευτεριάδης επαναφέρει. Κάτζος. Εκεί κάτω το καλάθι ο Ελευθεριάδης για το 86-82.
σφύριγμα και δύο βολές. Δικαίωμα έχει ο Πασχάλης. Δύο και 46 πριν το τέλος. 86-82. Άστοχη πρώτη βολή. Κάτσε εκεί με το Μαραβέγια. Τα 7-83 τώρα. 2-37 πριν το τέλος. Το 87-84 και time out, φίλες και φίλοι. Επιστροφή και πάλι σε λίγο. Όλα έτοιμα, φίλες και φίλοι, για τη συνέχεια της αναμέτρησης. Παναφέρουμε γραμμή με τον Μαραβέγια. 87-84 στο συν 3 η γραμμή ομάδα. Μαραβέγιας. Μαραβέγιας, πολύ ωραία. Το λάθος. Κατοχή για τη Βέρεια τώρα. Κάτζος. Για τον Μένα. Ελευθεριάδης. Σουτ για τρεις. Άστοχο, μαζεύει το rebound ο Βουτσίτσεβιτς. Τσίτσεβιτς. Ένα και 38 πριν το τέλος. Σουτ για τρεις μέσα. Μεγάλο τρίποντο, φίλες και φίλοι, για το 90-84. 1:34 πριν το τέλος της αναμέτρησης. Η δραμηνή ομάδα εδώ βλέπετε, 90-84 στο συν 6. Η δραμηνή ομάδα πραγματικά σε ένα παιχνίδι Grand Guignol. Νομίζω θα κριθεί στη τελευταία δευτερόλεπτα και αυτό. Η Βέρεια φαίνεται μια σκληροτράχυλη ομάδα.
1 και 34 πριν το τέλος. Καόδ Βέρια 90-84. Έχει δρόμο το παιχνίδι, άμα δεν ακουστεί η κόρνα της λήξης, δεν έχει τελειώσει τίποτα. Θα κλέψει ο Αγγελόπουλος, υπάρχει σφύριγμα και κατοχή για τον Καόδ. Πολλά συγχαρητήρια στον Αγγελόπουλο εκεί, ίσως αυτή η κατοχή είναι πολύ κρίσιμη για τη δραμηνή ομάδα. 90-84, 1-28 πριν το τέλος. Το αναφέρουν οι παιδούχοι για επίθεση 14 δευτερολέπτων. Μαραβέγιας έξω, σουτ για δρίσα τον Αγγελόπουλο, λάθος, μαζεύει το rebound, ξανά εκεί, άστοχο. Σουτ για τρεις, άστοχο. Κάντζος για τρεις, μέσα. 90-84, 58 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. 90-86 τελικά, δίποντο ήταν και όχι 87. Πατούσε και ο παίκτης του Ισβέριας. Δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Τώρα μισό λεπτό, σουτ για τρεις, άστοχο, θα πάρει το rebound εκεί, καλάθι και φάουλ. 90-88 και δικαίωμα για μία βολή από τη γραμμή της φιλανθρωπίας για τον Μπένα. 90-88, πραγματικά, τι να πω, δυσκολεύομαι και εγώ να περιγράψω αυτά τα παιχνίδια όταν φτάνει σε αυτό το σημείο. Μέσα η βολή, 90-89. Παίζουν γρήγορα εκεί, υπάρχει σφύριγμα και δικαίωμα για δύο βολές στα 21 δευτερόλεπτα. Στα 21 δευτερόλεπτα, δικαίωμα για δύο βολές για τον Καό. Νομίζω ότι οι διαιτητές έχουν δώσει αντιαθλητικό. Αντιαθλητικό, 21 δευτερόλεπτα με το τέλος, 90-89. 91-89. Κρίσιμη αυτή η βολή. Άστοχη η δεύτερη. Αυτό ίσως να κοστίσει. Και 91-89,
21 δευτερόλεπτα πριν το τέλος και σίγουρα θέλει καλάθι εδώ ο Καόδ. Βουτσίτσεβιτς. Υπάρχει στήριγμα και αντιαθλητικό. Και τεχνική ποινή. Έντονες διαμαρτυρίες από τον πάγκο της Βέρειας. Και θα αποβληθεί και ο προπονητής της Βέρειας. Και τώρα καόδ από όλο το γήπεδο. 13 δευτερόλεπτα πριν το τέλος του αγώνα. Υπάρχει διακοπή τώρα στην αναμέτρηση. Έτοιμα για την συνέχεια στις βολές ο Βουτσίτσεβιτς. 91-89, 13 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Άστοχη πρώτη βολή. Και μία ακόμη βολή για την τεχνική ποινή. Μουσική 93-89. Και μία ακόμα. Μουσική 94-89. Και έχουμε αλλαγή. Θα περάσει για τα τελευταία λεπτά ο αρχηγός, ο Δημήτρης ο Μπέσας. Και για να δούμε τώρα τις τελευταίες στιγμές αναμέτρησης. 94-89 μπροστά η δραμηνή ομάδα. Βουτσίτσεβιτς. Υπάρχει σφύριγμα. Νέο αντιαθλητικό στα 8 δευτερόλεπτα. Thank you.
οδεία αστυνομίας θα περάσει εκτός εκεί ο έφορος της Βέρειας. Βουτζίτσεβιτς μέσα στη βολή, 95-89. Στο σύν 7 η δραμηνή ομάδα και πλέον με ασφάλεια θα πω ότι μετά από 4 μήνες η δραμηνή ομάδα θα φτάσει σε μια σπουδαία νίκη. Τέλος αναμέτρησης, μεγάλη νίκη για τη δραμηνή ομάδα που κερδίζει τον δεύτερο Φίλιππο Βέρειας εδώ στη Δράμα. Μεγάλη νίκη για τη δραμηνή ομάδα, Καόδ Φίλιππος Βέρειας, 96-89, σε ένα επεισοδιακό παιχνίδι, μεγάλο παιχνίδι φίλες και φίλοι, Καόδ Φίλιππος Βέρειας, 96-89, από το Web TV του Καόδ, σε περιγραφή Δημήτρης Μπουτζέκης. Καλό βράδυ σε όλους.